ανόρθωση στήθους τι μας προσφέρει? Η ανόρθωση του στήθους ουσιαστικά λύνει αυτό το πρόβλημα της χαλάρωσης του μαστού. Στην ανόρθωση τι κάνουμε? Αφαιρούμε ουσιαστικά το δέρμα που περισσεύει και κάποιες φορές αφαιρούμε και μικρά τεμάχια από το μαζικό αδένα, έτσι ώστε να βελτιώσουμε το σχήμα του αδένα. Ουσιαστικά μετά το χειρουργείο δεν υπάρχει χαλάρωση και ο μαστός είναι σε ψηλότερη θέση στο θώρακα, εκεί που ήταν κάποτε. Μάλιστα. Ουσιαστικά είναι μια επέμβαση η οποία προσφέρει μια πιο σφριγγυλή, πιο νεανική όψη στο μαστό. Χρησιμοποιείται και σιλικόνη κατά την ανόρθωση? Αυτό δεν είναι απόλυτο. Αυτό εξαρτάται από το μέγεθος του μαστού προεγχειρητικά. Δηλαδή, αν είναι απλά πεσμένος, αν έχει απλά χαλάρωση αλλά έχει όγκο, τότε δεν χρειάζεται να μπει κάποιο ξένο σώμα. Από εκεί και πέρα όμως, αν θέλουμε να αυξήσουμε και το μέγεθος εκτός από το να ανορθώσουμε, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και ενθέματα σιλικόνης, τα οποία και σε αυτή την περίπτωση της ανόρθωσης, κάτι που ισχύει και στην αυξητική όταν γίνεται αυξητική μαστού, το ένθεμα πρέπει να μπαίνει κάτω από το μη του θώρακα, κάτω από το μείζωνα θωρακικό δηλαδή, και όχι ακριβώς κάτω από το δέρμα, έτσι ώστε να έχουμε ένα πιο φυσικό αποτέλεσμα και στην όψη, δηλαδή να μην φαίνονται πουθενά τα όρια της σιλικόνης, να μην φαίνεται ψεύτικο, δηλαδή να μην φαίνεται ψεύτικος ο μαστός, αλλά και στην ψηλάφιση να μην ψηλαφάει η ασθενή στη σιλικόνη μετά την επέμβαση. Τομές, κύριε Σκούρα, φαίνονται στην αυξητική. Έχουμε συζητήσει πολλές φορές για αυτή την επέμβαση και έχουμε δει ότι δεν υπάρχουν, δεν φαίνονται μάλλον σημάδια μετά το χειρουργείο. Στην ανόρθωση. Στην ανόρθωση είναι πιο εμφανή τα σημάδια. Πράγματι στην αυξητική η τομή είναι έχει μήκος περίπου 5 εκατοστά και γίνεται στην υπομάστιο άβλακα, ακριβώς από κάτω, δηλαδή από το μαστό, που δεν φαίνεται πρακτικά, συνήθως δεν φαίνεται καθόλου. Στην ανόρθωση όμως είναι μεγαλύτερα τα σημάδια. Το σχήμα της τομής στην ανόρθωση είναι το σχήμα του ανάποδου ταφ, του ανεστραμμένου ταφ, και αυτό έχει τη λογική του ότι διορθώνουμε τη χαλάρωση του μαστού σε δύο άξονες. Δηλαδή το κάθετο τη διορθώνουμε σε κάθετο άξονα και το οριζόντιο σε οριζόντιο άξονα. Και πρέπει πάντα να γίνονται αυτές οι δύο τομές, να διορθώνουμε δηλαδή τη χαλάρωση σε δύο άξονες, αν θέλουμε να έχουμε μια ριζική ανόρθωση του μαστού. Μάλιστα. Γιατί αν κάποιος πάει να κάνει μικρότερες τομές, να γλιτώσει σημάδια, τότε μπορεί να έχει μικρότερα σημάδια, αλλά θα έχει μικρότερα σημάδια σε ένα μαστό που θα είναι ακόμα πεσμένος ή που θα χαλαρώσει πολύ σύντομα. Για να διορθωθεί λοιπόν, μας λέτε είναι συγκεκριμένη τεχνική και ας δούμε κάποιες φωτογραφίες για να καταλάβουμε και για τι είδους σημάδια μπορεί να μιλάμε. Ναι. Εδώ πέρα, μετά από εγκυμοσύνες και λόγω ηλικίας, μια ασθενής η οποία είχε χαλάρωση στο μαστό, έγινε ανόρθωση. Στη συγκεκριμένη περίπτωση, επειδή είχε όγκος στο μαστό της, δεν χρησιμοποιήθηκαν ξένα σώματα, δεν είχε χρησιμοποιηθεί η σιλικόνη. Χρησιμοποιήθηκε ο όγκος της, ο οποίος τοποθετήθηκε ψηλότερα στο θώρακα. Φαίνεται πολύ πιο γεμάτο το στήθος. Έχει μια πολύ ωραία εικόνα. Μια πολύ ωραία εικόνα και έχει αφαιρεθεί όλη η υπερίσσια του δέρματος. Βλέπουμε επίσης ότι οι τομές είναι πολύ λεπτές, δηλαδή έχει μεν τομές, αλλά με μια μέση επούλωση, μια μέση δυνατότητα επούλωσης του οργανισμού, είναι σαν να έχω ζωγραφίσει εγώ με ένα ξυσμένο μολύβι, 2 γραμμές, μια κάθετη και μια οριζόντια. Για τέτοιο πάχος τομής μιλάμε. Γίνεται λευκή η γραμμή μετά, αυτό διακρίνουμε. Οι τομές βελτιώνονται για 1 με 1,5 χρόνο και τελικά, εφόσον δεν υπάρχει πρόβλημα επούλωσης, κάτι σπάνιο, παίρνουν το χρώμα του δέρματος. Να δούμε και στο προφίλ. Ναι, εδώ στη μετεγχειρητική φαίνεται μέχρι που φτάνει η τομή, το οριζόντιο σκέλος της τομής, και βέβαια για το που θα φτάσουμε την τομή μας καθοδηγεί η χαλάρωση. Δηλαδή βλέπουμε ότι φτάνει μέχρι εκεί που είναι πτωτικός ο μαστός. Άμα πάμε πιο μέσα, τότε ό,τι μείνει εκτός τομής ακόμα θα έχει χαλάρωση και θα χρειάζεται ανόρθωση. Έρχεται η ασθενής γιατί την απασχολεί η χαλάρωση του μαστού, πρέπει επομένως να διορθώσουμε ριζικά τη χαλάρωση με όσο το δυνατόν μικρότερα σημάδια.